Τι είναι η διαπραγμάτευση Forex? Η διαπραγμάτευση Forex, Foreign Exchange FX, είναι η διαδικασία αγοράς και πώλησης νομισμάτων με σκοπό το κέρδος. Πρόκειται για τη μεγαλύτερη και πιο ρευστή αγορά στον κόσμο, με ημερήσιο όγκο συναλλαγών που ξεπερνά τα 6 τρισεκατομμύρια δολάρια, σύμφωνα με δεδομένα του 2022. 1. Πώς λειτουργεί? Στη διαπραγμάτευση Forex, οι συναλλασσόμενοι, traders, ανταλλάσσουν ένα νόμισμα με ένα άλλο, συνήθως σε ζεύγη, όπως EUR/USD ευρώ προς δολάριο ΗΠΑ, GBP/JPY λίρα Αγγλίας προς γεν Ιαπωνίας, USD/CHF δολάριο ΗΠΑ προς φράγκο Ελβετίας. Ο στόχος είναι να αγοράσεις ένα νόμισμα όταν η τιμή του είναι χαμηλή και να το πουλήσεις όταν η τιμή ανεβαίνει, ή το αντίστροφο, αν ποντάρεις στην πτώση short selling. 2. Ποιοι συμμετέχουν στην αγορά Forex? Τράπεζες, κεντρικές και εμπορικές, επενδυτικές εταιρείες και hedge funds, εισαγωγικές-εξαγωγικές επιχειρήσεις, ιδιώτες επενδυτές, retail traders, μέσω online brokers. 3. Χαρακτηριστικά της αγοράς Forex. 24/5 λειτουργία. Ανοιχτή 24 ώρες τη μέρα, 5 μέρες την εβδομάδα. Μόχλευση. Leverage traders μπορούν να επενδύουν με πολλαπλάσια κεφάλαια από τα δικά τους. Παγκόσμια εμβέλεια. Επηρεάζεται από οικονομικά νέα, πολιτική, επιτόκια και άλλα. Υψηλή ρευστότητα. Εύκολη είσοδος-διέξοδος από θέσεις, ακόμα και για μεγάλες ποσότητες. Κίνδυνοι. Η χρήση μόχλευσης αυξάνει σημαντικά το ρίσκο. Οι τιμές είναι πολύ ευμετάβλητες. Απαιτεί γνώση, στρατηγική και πειθαρχία. Πολλοί αρχάριοι χάνουν χρήματα χωρίς κατάλληλη εκπαίδευση. Οι συμμετέχοντες στην αγορά Forex περιλαμβάνουν μεγάλες διεθνείς τράπεζες, πολυεθνικές εταιρείες, κεντρικές τράπεζες, διαχειριστές κεφαλαίων, hedge funds και ιδιώτες επενδυτές, retail traders. Είναι σημαντικό να σημειωθεί ότι, ενώ η διαπραγμάτευση Forex προσφέρει ευκαιρίες κέρδους, ενέχει και σημαντικούς κινδύνους, ιδίως λόγω της μόχλευσης και της μεταβλητότητας της αγοράς. Για τους αρχάριους, συνιστάται η εκτενής εκπαίδευση και η εξάσκηση σε δοκιμαστικούς, demo, λογαριασμούς πριν από την επένδυση πραγματικών χρημάτων. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο.